Χαίρετε! Στο σημερινό μας βίντεο θα δούμε πώς γίνεται η τοποθέτηση της συσκευής φίλτρα νερού της Ασπής με κωδικό S05. Να δούμε τι περιλαμβάνει η συσκευασία μας. Τη συσκευή τριπλή, η οποία τοποθετείται κάτω από τον πάγκο του νεροχύτη μας. Η αντικατάσταση των φίλτρων είναι πολύ εύκολη, καθώς το κούμπομά τους είναι μπαγιονέτ, όπως θα δούμε ξεβιδώνει και βιδώνει πολύ εύκολα. Επίσης διαθέτουν στο κάτω μέρος δίκτυα αντικατάστασης, έτσι ώστε να θυμόμαστε πότε πρέπει να κάνουμε την αντικατάσταση των φίλτρων. Επίσης η συσκευασία περιλαμβάνει δύο σωληνάκια, ένα λευκό και ένα μπλε χρώματος, τον λεγόμενο κλέφτη και το μεταλλικό βρυσάκι με τα εξαρτήματά του. Και βεβαίως εχειρίδιο εγκατάστασης με όλες τις οδηγίες στα ελληνικά. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς γίνεται η εγκατάσταση. Πρώτα απ' όλα παίρνουμε τον λεγόμενο το πλαστικό τον κλέφτη μας και πάμε να δούμε στο κάτω μέρος του νεροχύτη πώς γίνεται η εγκατάσταση. Κάτω από τον πάγκο μας έχουμε δύο παροχές με διακόπτη, μία για το ζεστό το νερό και μία για το κρύο το νερό. Εμάς μας ενδιαφέρει του κρύου του νερού, οπότε πάμε και βιδώνουμε τον κλέφτη μας πάνω στην παροχή του κρύου του νερού και σε αυτήν την πλευρά πάμε και βιδώνουμε το σπιράλ, το οποίο καταλήγει στη βρύση μας. Εδώ πέρα θα πάμε να κουμπώσουμε το άσπρο σωληνάκι, το οποίο θα το δούμε αμέσως. Παίρνουμε το λευκό το σωληνάκι μας και το τοποθετούμε πάνω στον κλέφτη. Το πιέζουμε μέσα και όπως θα δούμε έχει αυτόματο κούμπομα. Σε αυτό το σημείο ποτέ δεν ξεχνάμε να βάζουμε τις μπλε τις ασφάλειες που έχει σε αυτό εδώ το σημείο. Την πιέζουμε και έτσι ασφαλίζουμε την σύνδεσή μας σε περίπτωση μεγάλης πίεσης προς το δίκτυό μας, για να μην έχουμε διαρροές. Πάμε τώρα στη συσκευή μας. Η συσκευή μας έχει μία είσοδο και μία έξοδο. Η είσοδος είναι με λευκό χρώμα, ενώ η έξοδος είναι με μπλε. Το συγκεκριμένο σωληνάκι που είναι το λευκό πάει στη λευκή τάπα. Παίρνουμε τη συσκευή, πατάμε με το δάχτυλό μας το πλαστικό το δακτύλιο και αφαιρούμε την τάπα. Εδώ πέρα ερχόμαστε και με τον ίδιο τρόπο κουμπώνουμε, πάλι έχει αυτόματο κούμπομα και ποτέ δεν ξεχνάμε την μπλε την ασφάλεια. Πάμε τώρα και παίρνουμε το μπλε το σωληνάκι. Βγάζουμε τα δεματικά εννοείται. Ερχόμαστε και αφαιρούμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και την μπλε την τάπα. Το κουμπώνουμε και δεν ξεχνάμε την μπλε την ασφάλεια. Το μπλε το σωληνάκι θα καταλήξει στο βρυσάκι μας. Πάμε να δούμε τώρα πώς γίνεται η εγκατάσταση, πώς κάνουμε εγκατάσταση στο βρυσάκι. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε στο σωληνάκι μας είναι να τοποθετήσουμε το μεταλλικό ρακόρ. Πάμε και το βάζουμε μέσα. Έπειτα παίρνουμε την πλαστική την ροδέλα, τη μικρή, και τη βάζουμε και αυτήν μέσα στο σωληνάκι μας και μετά παίρνουμε το νιπελάκι, το οποίο θα θέλουμε να μπει μέσα στο σωλήνα. Το πιέζουμε για να μπει σχεδόν όλο μέσα στο σωλήνα. Έπειτα παίρνουμε την βρύση μας και το σωληνάκι που τοποθετούμε μέσα και βιδώνουμε το μεταλλικό το ρακόρ στο σπήρωμα της βρύσης. Το σφίγγουμε
και η συνδεσμολογία μας είναι έτοιμη. Αυτό ήταν το φίλτρο μας S05. Σας ευχαριστούμε πολύ.